Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο είναι για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολουθήστε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά, έτσι, για ψυχαγωγικούς λόγους. Για όποιον κάνει την εγγραφή, θα χαρώ πάρα πολύ να είσαι στην παρέα μας, πάτα το κουδουνάκι, είπαμε σε το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ευχαριστώ για τη στήριξή σου και στα δύο κανάλια. Ευχαριστώ για τα πάρα πολύ καλά σχόλιά σου. Λοιπόν, πάμε να δούμε το θέμα μας σήμερα ποιο είναι. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Λοιπόν, κοίταξε, εδώ πέρα λέει ότι κάποιο άτομο είναι μετανιωμένο, έχει συναισθήματα για σένα, κάνει μια προσπάθεια ή θα κάνει μια προσπάθεια αρκετά μελετημένη, θα μπορούσα να πω, για να έρθει κοντά σου. Έχει συναισθήματα λοιπόν, νιώθει πάρα πολύ άσχημα για όλα αυτά που έχει κάνει. Εσύ δεν αντέχεις άλλο να περιμένεις, βέβαια ίσως δεν βλέπεις ακόμη κάποια σημάδια ότι σε λίγο καιρό θα ανατείλει η χαρά στη ζωή σου και στο σπίτι σου. Κάνεις άσχημες σκέψεις, αυτό είναι λάθος, προκαλείς το μέλλον σου με τις αυτοεκπληρούμενες προφητείες να σκέφτεσαι ότι όλα θα πάνε στραβά. Κοίταξε, κατανοητό μέχρι ένα σημείο, αλλά τα 9 ξύφη είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα σε ό,τι αφορά το ψυχολογικό κομμάτι. Και επίσης εδώ ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει έρχεται με συναίσθημα, νιώθει τύψεις και ενοχές και το ίδιο κάνει και αυτός. Δεν κοιμάται καλά, δεν θρέφεται καλά. Αγόρια κορίτσια τώρα, έτσι. Είναι γενικό το άνοιγμα. Δεν θρέφεται λοιπόν καλά το άτομο που σε ενδιαφέρει, δεν έχει καθόλου καλό ύπνο. Θα κάνει κάποιες προσπάθειες που εσύ ίσως ακόμη να μην τις βλέπεις, κάποια μαγειρέματα κατά κάποιον τρόπο κάνει για να έρθει κοντά σου. Ίσως δηλαδή το συζητά και με άλλα άτομα. Μάλιστα, εσύ τώρα προσπαθείς να αμυνθείς για το παρελθόν, φοβάσαι, απ' την άλλη όμως έχεις πόσο καιρό που φωνάζεις για δικαίωση εδώ. Η δικαίωση για σένα είναι η επανασύνδεση που με τα 9 πεντάκτηνα φυσικά και μου τη βγάζει. 8 πεντάκτηνα, κάνω κάτι πολύ ιδιαίτερο, απαιτητικό για μένα, έχω κουραστεί να φοβάμαι, δεν φοβάμαι, φεύγω το φόβο, θέλω να δικαιωθώ. 9 πεντάκτηνα, ήρθε η ώρα λοιπόν, λέει, στο άμεσο μέλλον να δεις τους καρπούς, αυτά που έχεις φυτέψει τέλος πάντων, τους σπόρους που έχεις βάλει για αυτή τη σχέση να καρποφορούν. Δεν σταμάτησες δευτερόλεπτο λοιπόν να παλεύεις γι' αυτό και τη δικαίωση λέει εδώ να τη θεωρήσεις δεδομένη. Τώρα τι ακριβώς όμως δικαίωση θες εσύ και τι ακριβώς θα δώσει το άλλο άτομο, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Το θέμα είναι το βασικό, ότι μας μιλά για δικαίωση. 4 ράβδι, μια χαρά, μια γιορτή. Αυτό το χρονικό διάστημα μπορεί ένα παιδί σου να παίρνει ένα πτυχίο, εσύ να παίρνεις ένα πτυχίο. Γενικά έρχεται μια χαρά στο σπίτι σου. Διανύουμε την ενέργεια του καρκίνου που αφορά τον 4ο οίκο που είναι το σπίτι μας. 4 ράβδι εδώ είναι μια ευλογία κρυμμένη που θέλει να έρθει στο σπιτικό σου. Ευλογημένα γεγονότα θα συμβούν εδώ. Ένας γάμος, μπορεί κάποιο παιδί σου να παντρεύεται, εσύ το εύχομαι. Γενικά έρχεται πια μια μεγάλη χαρά στη ζωή σου που έχεις όλο το δικαίωμα και όλοι το έχουν το δικαίωμα αυτό, αλλά εσύ έχεις πολεμήσει πάρα πολύ για να έρθει αυτή η ευτυχία που βλέπουμε. Καινούριο βιβλίο ζωής λοιπόν με τον καλό μάγο, έχοντας όλα τα υλικά που τα υλικά είναι, είπαμε, το πάθος με τους ράβδους, το μυαλό με τα ξύφη, τα χρήματα, σταθερότητα στα χρήματα με τα πεντάκτηνα και καινούρια αρχή στην αγάπη με τα κύπελα. Τώρα, μιλάμε για επανασύνδεση βέβαια, αλλά θα μου πεις γιατί δεν μιλάς για καινούρια γνωριμία. Γιατί έτσι βγαίνει και όποιος θέλει να κάνει καινούρια γνωριμία ελευθερώνει απλά το παρελθόν του και το συγχωρεί και προχωράει παρακάτω. Βασίλισσα πεντάκτηνων και αυτή βγαίνει τελευταία πάρα πολύ.
Ή την έχουμε ονομάσει Πινελόπη, περιμένει καρτερικά. Περνάνε που και που κάτι μνηστήρες από μπροστά από τα πόδια της, αυτή δεν τους δίνει καμία μα καμία σημασία γιατί είναι λίγο παραδοσιακή. Άμα της κολλήσει κάτι, δεν φεύγει από το μυαλό της ο κόσμος να χαλάσει. Ειδικά σε αυτό το κομμάτι λοιπόν της αγάπης είναι πιο παραδοσιακή και από το παραδοσιακό. Κουτσός στραβός ανάποδος, εκεί κολλημένη αυτή η βασίλισσα. Περιμένει, αλλά ευτυχώς εδώ γίνεται και κάτι πάρα πολύ καλό. Κάτι πολύ καλό στα επαγγελματικά της. Έχει μόρφωση αυτή η γυναίκα, έχει κάποιο πτυχίο, σεμινάριο, με τέτοια πράγματα ασχολείται, με νομίσματα, τράπεζα, ομορφιά, γη, τα πάντα, τα πάντα. Είναι μια γυναίκα που της αρέσει η σταθερότητα και αρχίζει τώρα λοιπόν αυτή να βρίσκει δειλά-δειλά τα βήματά της, να σταθεροποιήσει τη ζωή της, αλλά καρτεϊκά περιμένει τον βασιλιά της, όμως έχουμε και μία άλλη πλευρά της βασίλισσας που είναι των ξυφών, που είναι η λογική τώρα. Άντε τώρα να τα βγάλεις πέρα με τη λογική. Αυτή εδώ τώρα, επειδή τα εκλογικεύει όλα, είναι σαν να λέει στον ίδιο της τον εαυτό, στην άλλη του πλευρά. Κάτσε ρε Ελένη, γιατί περιμένεις ακόμα? Άμα ήτανε δεν θα έρθει, δεν θα είχε έρθει, λέει η βασίλισσα, η έξυπνη από εδώ. Απαντάει η άλλη. Μα για να περιμένω τόσο καιρό. Κάτι μου το λέει ρε παιδί μου, τι θα έρθει. Συνεχίζει η άλλη. Ναι, αλλά σε έχει αδικήσει εδώ πέρα, έκοψε την επικοινωνία με πάρα πολύ σκληρό τρόπο. Ναι, λες εσύ από η άλλη σου πλευρά. Ναι, εντάξει, αλλά εγώ ξέρω ότι έχει βαθιά συναισθήματα που αποκλείεται να άλλαξαν τα συναισθήματά του ή αποκλείεται, γιατί έχει και μια περηφάνεια αυτή, να μην ένιωσε κάτι δυνατό για μένα, λέει αυτή. Λέει η άλλη από εδώ. Μα σε χώρισε με διαζύγιο για κάποιους. Δεν πειράζει, έχω δει, λέει, πάρα πολλές οικογένειες να τα καταφέρνουν μεταξύ τους ξανά. Κατάλαβες λοιπόν εδώ ότι γίνεται μια ιστορία, η μία σου πλευρά με την άλλη πλευρά που είναι τελείως διαφορετικές. Η μία είναι πάρα πολύ γρήγορη ενέργεια, η άλλη είναι πάρα πολύ αργή ενέργεια, δηλαδή μία υπεραναλύει και η άλλη λέει άντε να τελειώνουμε. Κατάλαβες τώρα, γίνεται μέσα σου μία μάχη, σε μένα κατανοητή. Βλέπεις λοιπόν ότι αυτές τις δύο βασίλισσες που είσαι εσύ στην ουσία, έρχεται να τις πλαισιώσει ο βασιλιάς πεντάκτηνων, δηλαδή ο τέλειος σύντροφος. Τι θέλει τώρα αυτός εδώ? Αυτό που αναζητούσε αυτή την να σου δώσει ασφάλεια η βασίλισσα των πεντάκτηνων είναι το τέλειο ζευγάρι, βλέπεις εδώ. Γι' αυτό το ζευγάρι έχω πει πολλές φορές ότι άπαξ και οριμάσει και άπαξ καταλάβει τι του γίνεται, μπορεί να κάνει θαύματα, να πιάνει πέτρα και να γίνεται χρυσός. Τέτοια ενέργεια έχουν, ειδικά στα οικονομικά. Ο βασιλιάς λοιπόν πεντάκτηνων θέλει μια σταθερότητα με σένα και επίσης μπορεί να έχει ζωάκια, δηλαδή να έχει στην κυριολεξία να έχει ζωάκια, να ασχολείται με ενέργεια της γης, να δουλεύει σε τράπεζα. Πάντως ό,τι και να κάνει έχει υψηλή θέση και δική του δουλειά να είναι, έχει πολλά χρήματα ή τέλος πάντων κατά κάποιο τρόπο το συγκεκριμένο πρόσωπο τα κυνηγάει τα χρήματα. Στον βασιλιά της γης όμως ανήκει και ο εγώκερος που στα ταρό είναι το διαβολάκι. Άρα μας λέει εδώ πέρα ότι στο παρελθόν είχε κάτι ατασταλίες, κακά οικονομικά, ξόδεμα χρημάτων, ασύστολα, διασκέδαση ανεφόρων εδώ πανικός, κάπου εθισμό, ξέρεις όλα αυτά. Τώρα θα μου πεις αυτός ο άνθρωπος άλλαξε ρε Μαρία. Αυτό μου λέει εδώ, τι να σε πω κι εγώ. Τελευταία μας τον βγάζει αλλαγμένο. Είπαμε, διορθώνονται τα πράγματα κάποιες φορές όταν δουν και αποειδούν και αυτοί. Πολύ ωραίες κάρτες μου έβγαλε στη σειρά. Νάτος κι άλλος ο βασιλιάς. Ναι, διορθώθηκε στην αγάπη. Θέλει να σου δώσει σταθερότητα στα οικονομικά. Στην αγάπη να σου δώσει την αληθινή αγάπη. Σε παρακολουθεί τώρα το καλοκαίρι που μιλάμε. Έχει βάλει κι άλλους να παρακολουθούν εδώ. Δεν ξέρω αν είσαι να πας πουθενά σε καμιά θάλασσα, διακοπές και τα λοιπά και τον συναντήσει εκεί. Πάντως εσύ αυτόν τον άνθρωπο θα το δεις μπροστά σου και θα πάρεις τέτοια λαχτάρα. Όπως βλέπεις εδώ με τον βασιλιά του νερού, πραγματικά δείχνει ότι πήγα στη θάλασσα εσύ τώρα, πήρα το αναψυχτικό μου και να στο φέρει αυτός. Για τέτοια ενέργεια σου μιλάω, τόσο έντονη, τόσο παρακολούθημα. Μακάρι ρε παιδί μου, και όπως είπα έχει βάλει και άλλο ένα άτομο να σε παρακολουθεί να μάθει. Βέβαια έχει ένα βλέμμα χαμένο, δηλαδή ότι
Αχ, πώς θα με δεχτείς πίσω. Πώς θα με δεχτείς πίσω. Δηλαδή και στο live το έλεγαμε αυτό, κάτσε λίγο να ξεθολώσει. Περίμενε. Δες το βλέμμα. Άμα το δεις, ωραία. Δες λίγο. Είναι κάπως στα χαμένα. Εσύ από εδώ πνίγεσαι εδώ, πανικός και αυτός είναι στα χαμένα. Λοιπόν, σας δίνετε ευκαιρία όμως για να ξαναξεκινήσετε από την αρχή, γιατί εδώ το σύμπαν λέει με την εγκράτεια. Βαγγέλη και Ευτέρπη, πήρατε τα μαθήματά σας, εγώ σας έβαλα σε μία διαδικασία να θεραπεύσετε τους εαυτούς σας, τους φόβους σας, τις ανασφάλειες σας, να οριμάσετε μέσα στη διαδρομή της ζωής σας και όσοι το καταφέραν αυτό φυσικά και βρίσκονται σε μία φάση που έχουν τρομερή διαίσθηση τώρα, έτσι. Τρομερή διαίσθηση θα έχει αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά τώρα την εποχή του καρκίνου που διανύουμε. Τρομερή διαίσθηση. Όταν είναι η εποχή του καρκίνου, του σκορπιού και του ιχθύ, η διαίσθηση όλων των ανθρώπων είναι στο κόκκινο. Τώρα λοιπόν εσείς είστε σε μια φάση που αυτός που σας παρακολουθεί εδώ πέρα, εσείς το διαισθάνεστε. Μπορεί να το δείτε κιόλας. Επίσης τώρα στη Βασίλισσα τον πεντάκτηνο που έχει το νόμισμα, είπαμε το στρόγγυλο νόμισμα ως βασική της ενέργεια, έχουμε τον τροχό που είναι στρόγγυλος τώρα και έχουμε αλλαγές. Έρχεται τώρα ο τροχός σε αυτή την καινούρια αρχή να μας αλλάξει τα πάνω κάτω ως προς τι. Σε ένα σπίτι έχετε θέματα που αφορούν το σπίτι σας. Στα χρήματα αλλάζετε επάγγελμα. Μπορεί να δουλέψετε μέσα από το σπίτι. Επικοινωνίες. Μία ευχή σας θα γίνει πραγματικότητα. Ξεκαθαρίσματα με τον ήλιο. Δαχτυλίδι πρόταση γάμου. Το βιβλίο αποκαλύψεις και όχι μόνο αποκαλύψεις κακές ίσα ίσα, κάποιος θα σας μιλήσει για την αγάπη του. Γράφετε λοιπόν καινούργια ιστορία αγάπης μέσα στο σπίτι σας. Ένα σπίτι, δηλαδή, σου είπα και πριν ότι ο καρκίνος αναφέρεται στο σπίτι μας και εδώ άμα θα δεις η κάρτα, ο τροχός έχει να κάνει με το σπίτι σαν αρχή και όλα από εκεί δεν ξεκινάνε. Έτσι λοιπόν έρχονται προς το καλύτερο φυσικά τα πάνω κάτω στη ζωή σου. Και πολύ ξαφνικά κιόλας με τους 8 ράβδους έχουμε, είπαμε, ενέργεια φωτιάς μετά τον καρκίνο, δηλαδή το λιοντάρι. Το λιοντάρι τι κάνει, κατακτητής παιδί μου, έρχεται να σε κατακτήσει, τελείωσε. Με τους 4 ράβδους στο σπίτι σου μέσα. Και αυτός είπαμε, αυτή η ενέργεια του κατακτητή των βασιλιά των ράβδων είναι πολύ παθιασμένη. Για να δούμε. Υπότης πεντάκτηνων έρχεται με σταθερότητα, είπαμε, και φοβισμένος. Δεν θυμάμαι αν έκανα, όχι δεν έκανα με αυτή την τράπουλα άνοιγμα, δεν θυμάμαι να έκανα με αυτήν. Έβγαινε ακριβώς η ίδια ενέργεια με τον υπότη πεντάκτηνων και τα λοιπά και με τη γρήγορη αλλαγή που γίνεται στη ζωή σου. Άρα κάπως οι ενέργειες συνεχίζονται, είναι αυτό το χρονικό διάστημα, αυτό που βγαίνει εδώ συνεχόμενα όμως, θα το ζήσουν αρκετοί άνθρωποι φαντάζομαι και μακάρι. Καταθλιψούλα εσύ λοιπόν, αλλά και αυτή η κάρτα βγήκε έντονα προχθές, έχεις δώσει, είπαμε, ευκαιρίες σε αυτόν τον άνθρωπο, δεν βλέπεις όμως μπροστά σου, πίσω σου δεν βλέπεις καθόλου. Μία απογοήτευση, αλλά παλεύει, είπαμε, η μία σου πλευρά με την άλλη. Με τα πεντάκτηνα έχουμε λίγο ότι περιμένω, η Βασίλισσα των Ξυφών, που συνήθως δεν είναι συναισθηματική, αλλά στη δικιά μας περίπτωση είναι και παρά είναι. Έχει πάθει λίγο κατάθλιψη αυτή η Βασίλισσα των Ξυφών. Και επειδή είναι περίεργο αυτή να παθαίνει κατάθλιψη, γιατί είπαμε όλα τα εκλογικεύει, της φαίνεται και περίεργο που δίνει και ευκαιρίες ακόμα. Δηλαδή λέει σε άλλη περίπτωση, εγώ ρε παιδιά, σε αυτόν τον άνθρωπο δεν θα έδινα ευκαιρία. Τι στο καλό συμβαίνει? Έναν άνθρωπο που με εμπέζει, που δεν νιώθω ασφάλεια μαζί του, που δεν μιλάει, που είναι μυστικός παθής, που λέει ψέματα, που είναι άπιστος, εγώ σε αυτόν τον άνθρωπο εγώ δεν θα έδινα ευκαιρία. Το λέτε και το ξαναλέτε και δεν μπορείτε να το χωνέψετε. Γιατί όμως είπαμε ότι έχετε 2 κούπες που στο μέλλον εσείς θα τις γιορτάσετε μέσα στο σπίτι σας. Όμως ακόμα δεν το έχετε δει. Δεν έχετε δει κάτι, μόνο του διαισθάνεστε.
Έτσι λοιπόν, είπαμε ότι με τον καλό μάγο και το νούμερο 1 της τράπουλας εσείς ξεκινάτε μια καινούργια αρχή θεραπευμένη και με τον ακόλουθο του νερού πάτε δειλά-δειλά και οι δύο να το πιάσετε από την αρχή. Πάντα λέω ότι δεν ασχολούμαι με το παρελθόν όταν πάω να δω το μέλλον μου. Έτσι λοιπόν εδώ είπαμε ότι ήταν ακόλουθος, είστε ακόλουθοι και οι δύο, άρα δεν είχατε εμπειρία να διαχειριστείτε μια τόσο καρμική σχέση. Σε τέτοιες περιπτώσεις συνήθως λέω ότι φταίτε και οι δύο. Αλλά τώρα άσε τα φτιαξίματα, άστα αυτά τα μαθήματα τα πήραμε, δεν θα ξαναφήσουμε τρύπα στο χώρο μας σε καμία περίπτωση. Πάτε λοιπόν να χτίσετε ένα καινούριο καμβά τη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραία. Τα 4, συγγνώμη, από τα 5 κύπελα πήγαμε στα 4 με τον ακόλουθο νερού. Δες πόσο ταιριάζουν αυτές οι κάρτες. Και ξαναπάνε πίσω, όχι πάνε πίσω, πάνε δες και το χθεσινό live, να δεις ότι βγαίνει ακριβώς η ίδια ιστορία. Ναι, όντως θυμάμαι τώρα ότι δεν ήταν αυτές οι κάρτες. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτό το άτομο έρχεται πολύ με ένα πρόσωπο το στυλάκι πάρα πολύ αθώο. Εσύ πια απογοητευμένη, λες πόσες ευκαιρίες πια να σε δώσω. Δεν πάει άλλο, κουράστηκα. Και απ' την άλλη όμως αυτό το πρόσωπο που πρόσεξε τώρα, είναι σαν να ξέρει ότι η ευκαιρία που σας δίνεται είναι η τελευταία σαν σχέση. Άρα είστε στον 7ο κύκλο εδώ και τόσο ανώριμη, παράξενο μου φαίνεται. Τέλος πάντων, είπαμε, έχουμε μια λαχτάρα εδώ πέρα που θα σας τη δώσει κάποιος άλλος πριν έρθει αυτός εδώ. Εννοώ τώρα ένα πρόσωπο που θα μάθεις κάτι για τον άνθρωπο σου. Λοιπόν, απογοητευμένος, απογοητευμένη, σχεδόν δυστυχισμένοι είστε εδώ, περιμένετε αυτός εδώ, αυτός ο τύπος βλέπεις ότι μόνο από το προσωπάκι του δείχνει ότι θα του δώσεις μια ευκαιρία. Γιατί έχεις κάνει και κάποιες ευχές εδώ, να μην ξεχνιόμαστε. Άρα αυτό το άτομο θα το συγχωρούσες είτε το έλεγα εγώ είτε όχι. Και με τους 5 ράβδους ήρθε η ώρα να βάλετε τα πάντα σε μία σειρά, να οριοθετήσετε με αυτόν τον βασιλιά και υπότι πεντάκτηνον ότι καταρχήν δεν θα ξαναπεριμένετε, ότι θέλετε μόνο σταθερότητα, κάτι σταθερό και τίποτε άλλο και ότι αν δεν τα δώσει αυτά στο καλό να πάει, γιατί λέτε εσείς ότι εγώ θα αλλάξω τη ζωή μου πάση θυσία. Έχω φτάσει στο σημείο που έχω φτάσει πια, εγώ δεν θα τρελαθώ λέτε. Οι ευκαιρίες που έδωσα αμέτρητες, τα έχω καλά με τον εαυτό μου, το θεραπεύω μέσα από πολύ πόνο. Άρα εγώ σε τέτοια διαδικασία δεν ξαναμπαίνω. Οπότε λέτε ότι εγώ θέλω αυτό και αυτό, τα όρια σας, δεν θα μπερδευτεί ξανά στη ζωή μας αυτός και αυτός. Και για τους γύρω λοιπόν βάζετε όρια, κάτι που δεν ξέρω, δεν νομίζω να το κάνατε στο παρελθόν και πάμε να ρωτήσουμε κανένα 2 πραγματάκια εδώ. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάνω στον τροχό τι αλλάζει. Για να δούμε τι αλλάζει πάνω στον τροχό. Ότι έρχεται αυτός πίσω. Ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, έτσι, γιατί είπαμε τα ανοίγματα είναι γενικά. Έρχεται, αυτή γίνεται η αλλαγή έχει να κάνει με την κίνηση. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνο μας λέει ότι περίμενες πάρα πολύ καιρό, έτσι, εδώ πέρα. Περίμενες στο χώρο σου, είχες κλειστεί στον εαυτό σου. Το μόνο που έφτιαχνες ήταν να διορθώνεις μέσα το χώρο σου για να νιώθεις ανεκτά, να ανέχεσαι εσύ το ίδιο σου το περιβάλλον. Ίσως εκεί έκανες κάποιες αλλαγές. Με τη Βασίλισσα των Ξυφών είπαμε δίνει μάχη το μέσα σου, 2 βασίλισσες. Γιατί λέει αυτή η Βασίλισσα των Ξυφών, λέει κοίταξε εγώ έχω προσδοκίες και δεν μπορώ να χάσω τις προσδοκίες μου από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι όριμος. Μου δημιούργησε τις προσδοκίες, αυτή ξέρεις τι κάνει το Ξυφών. Λέει άλλα προς τα έξω, αλλά μέσα της σου είπα. Μπορεί να λέει αν δεν θέλω και η λογική μου λέει να προχωρήσω, αλλά ακόμα μέσα της πολύ βαθιά τον περιμένει αυτόν τον άνθρωπο. Σας δίνει είπαμε το σύμπαν την ευκαιρία να το ξαναπιάσετε από την αρχή. Γιατί άραγε, γιατί έχετε βιώσει κάποιες στιγμές και θα βιώσετε
ακόμα περισσότερο στο μέλλον την αληθινή αγάπη. Γι' αυτό. Γιατί είστε η αληθινή αγάπη, είστε οι εραστές, είπαμε αυτό είναι το καρμικό, δηλαδή ένα ζευγάρι με εμπόδια, πολλοί εχθροί, κανείς δεν θέλει να είναι ευτυχισμένα αυτά τα δύο άτομα. Επίσης κάτι άλλο που θέλω να πω, ότι θέλω να το καταλάβετε αυτό, ότι δεν σας θέλουν ευτυχισμένους και δεν θέλουν να πετύχετε πράγματα. Αν το καταλάβετε και τα βάλετε λίγο κάτω τι γινόταν στη ζωή σας, θα καταλάβετε και ποιος ήταν ο εχθρός και για ποιον ακριβώς λόγο δεν θέλω να πετύχετε. Κάνατε δουλειές μαζί? Είχατε χρήματα εσείς, δεν τον ήθελε η οικογένειά σας, ήταν άποδο? Η ζήλια ήταν γιατί οι φίλες σας ή οι φίλοι αυτού του ανθρώπου, γενικά οι φίλοι σας δεν είχαν ευτυχισμένες σχέσεις και σας έβλεπαν και έμενε το μάτι τους επάνω σας? Υπάρχουν αρκετοί λόγοι αυτό το ζευγάρι εδώ πέρα να βιώσει δυστυχία ενώ είχε την απόλυτη ευτυχία, λόγω και μόνο ότι είναι ένα ζευγάρι ζηλευτό. Λοιπόν, πάμε εδώ, κάνατε λέει θεραπεία και οι δύο, το τονίζω. Γι' αυτό και βγαίνει ο βασιλιάς πεντάκτηνων μες στην ωριμότητα. Και αυτό λοιπόν σας οδηγεί σε το ότι θεραπεύσατε τον εαυτό σας. Έρχεται μία τύχη απίστευτη στη ζωή σας, την οποία ούτε εσείς δεν θα πιστεύετε. Μάλιστα λέω ότι θα έρθει και πάρα πολύ γρήγορα, τόσο ξαφνικά, που δεν θα το πιστεύετε, αλλά θα είστε και τόσο αγχωμένοι γιατί δεν θα μπορείτε να διαχειριστείτε πράγματα. Μάλιστα, πολύ σύντομα λέει θα μάθετε πράγματα για τον κλέφτη. Κάτι θα συμβεί στη ζωή του κλέφτη και εσείς πρώτα θα μάθετε για τον κλέφτη, αυτόν που έκλεψε τη σχέση σας, τι έχει συμβεί και μετά θα έρθει το άτομο πίσω. Βέβαια, σχεδόν ταυτόχρονα βλέπεις η επιστροφή και ο κλέφτης μαζί. Μία απίστευτη τύχη, ο κλέφτης φεύγει. Το περιμένεις εσύ, αλλά ήρθε η ώρα ο κλέφτης να φύγει. Απίστευτη τύχη σε ό,τι αφορά τον κλέφτη λοιπόν. Εσείς είπαμε θα χρησιμοποιήσετε τώρα ένα καινούριο καμβά ζωής με την τύχη αρχικά και ένα σπίτι, βλέπεις εδώ είσαι εσύ που περίμενες και τώρα αυτό το σπίτι περιμένει και τους δυο σας για να μπείτε μέσα. Είπαμε το έχετε ευχηθεί κιόλας. Για να δούμε. Έχετε ευχηθεί τις στιγμές που παίρνατε πολύ άσχημα νέα για αυτόν τον άνθρωπο. Βέβαια θα μάθετε και τα άσχημα νέα του κλέφτη εδώ πέρα. Κάτι κακό θα συμβεί στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Κρίμα. Αλλά εδώ είναι που λέμε όπως έστρωσες θα κοιμηθείς, δυστυχώς. Κάτι κακό θα συμβεί στον κλέφτη λοιπόν. Εσείς θα πάρετε αυτά τα νέα, θα στενοχωρηθείτε λίγο γιατί είστε ευαίσθητα άτομα. Στο σπίτι σας μέσα τι έρχεται? Ένα παιδί. Ένα παιδί. Τα παιδιά σας εδώ ενώνεστε. Δες εδώ τι ωραία ενέργεια. Ή ενώνονται η οικογένεια ή έρχεται ένα παιδί στη ζωή σας. Αυτή την αγάπη να γεννηθεί από την αρχή. Γιατί μπορείς να πεις ότι είναι και μια καινούρια αρχή εδώ. Αλλά από αυτή την αγάπη να υπάρξει ένα παιδί. Γιατί αυτός είπαμε ο βασιλιάς, μην ξεχνάς ότι είναι ένας και θέλει να γίνει ένας καταπληκτικός γονιός. Θέλει να γίνει και γονιός αν δεν είσαστε μαζί, αν δεν έχετε παιδιά. Και να σου δώσει, δηλαδή σε έχει πολύ ψηλά και λέει ότι αυτή είναι η γυναίκα της ζωής μου. Για να κάνω οικογένεια μαζί της. Και αυτό το σημείο μπορεί να είχατε σταματήσει ακριβώς αυτό το σημείο στο παρελθόν. Δηλαδή να σε είχε αποκαλέσει η γυναίκα του, να σε είχε κάνει πρόταση γάμου, να είχατε γάμο, να ήταν η σχέση δηλαδή τόσο μα τόσο σοβαρή. Πάμε να δούμε λοιπόν στο βασιλιά νερού που σε παρακολουθεί. Αυτός γιατί παρακολουθεί εδώ? Για να δούμε γιατί παρακολουθεί. Γιατί με όλα όσα έχει κάνει, έχει απογοητευτεί και ο ίδιος με τον εαυτό του και θέλει να δει άμα
είσαι τόσο απογοητευμένη ή απογοητευμένος που πήρες το ονοματιό σου και έφυγες. Δηλαδή, σε έχει απογοητεύσει τόσο πολύ που θέλει να δει. Ή είχες την υπομονή να περιμένεις μετά από όλο αυτό. Αχ, Παναγιά μου. Υπότις πεντάκτηνων, ένας υπότις, αρχικά μια καταπληκτική κάρτα γιατί είναι, είπαμε, ο φύλακας άγγελος μας ή κάποιος που μας προστατεύει από ψηλά, αλλά είναι και ένας υπότης, ο οποίος, είπαμε, έχει καθυστερήσει πάρα πολύ. Βέβαια, αυτός, είπαμε, μαζί με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων κάνουν στρατηγικές. Κάνει στρατηγική λοιπόν για την ενέργεια της επιστροφής και είναι αυτή η κάρτα που εδώ αυτό το δρόμο θα το διανύσει μόνος του, όπως διανύεις εσύ τώρα το δρόμο για να τον περιμένεις. Ο δρόμος οδηγεί μόνο σε σένα και σε μια ανατολή του ήλιου, δηλαδή μια καινούρια μέρα, μια καινούρια αρχή, με ενέργεια μόνο την πίστη σας και τη δική σας και τη δική του. Εδώ λοιπόν, όπως βλέπεις, έχει μια σάκα πίσω στην πλάτη. Για μένα όταν βλέπω τέτοιες ενέργειες σημαίνει ότι είναι μια εμπειρία, ήταν όλα αυτά, την οποία την έχει πάνω του. Βλέπεις ότι κρατάει ένα μπαστούνι που σημαίνει ότι έχει μια κούραση επίσης. Όλα αυτά τον κούρασαν, άρα γι' αυτό και είναι σε θέση να οριμάσει. Μάλιστα, εσύ από την άλλη είπαμε ότι είσαι σε μια φάση που εντάξει, είναι λογικό μία να δυναμώνεις. Σου είπα, είδες το διάλογο που έκαναν οι δύο βασίλισσες. Μία πέφτεις, μία σηκώνεσαι εδώ. Τα 5 κύπελα μας δείχνουν ότι πέρασες μια πάρα πολύ μεγάλη δυστυχία, γιατί και δεν έβλεπες μπροστά σου και κάποιους άλλους που ερχόταν στη ζωή σου. Δηλαδή εδώ δείχνει ότι κάποιος σε πλησίασε, ένα καινούριο πρόσωπο, και εσύ δεν το έδωσες σημασία. Ή τώρα σε πλησιάζει και δεν θα του δώσει σημασία, ή θα σε πλησιάσει και θα χρειαστεί να πάρεις αποφάσεις εδώ. Βέβαια ο παλιός εδώ κερδίζει ούτως ή άλλως, αλλά λέμε τώρα ότι κάποιοι μπορεί να πραγματικά να έχετε αποφασίσει να προχωρήσετε παρακάτω σε καινούργια αρχή. Πάντως αν συμβαίνει κάτι τέτοιο είναι και αυτός πάρα πολύ καλός εδώ. Πάμε στην κάρτα της επανασύνδεσης με τα 4 κύπελα, που όπως σου είπα αυτό το άτομο με τη φατσούλα που θα έχει όταν θα σε κοιτάζει, δεν νομίζω να μπορείς να αρνηθείς, γιατί είσαι εσύ. Σε σένα έρχεται, εσύ τον περιμένεις, εσύ είσαι το καλό. Δεν μπορείς να αντισταθείς σε αυτό το πρόσωπο, όμως σε αυτό που μπορείς να αντισταθείς πλέον είναι στο να βάλει, δηλαδή όχι να αντισταθείς, να επιμείνεις, να βάλεις όρια, να βάλει το άλλο άτομο όρια στους δικούς του ανθρώπους ή στο μεταξύ σας να μην ξαναγίνουν πάλι τα ίδια. Υπάρχει, λέει, λοιπόν, μια πάρα πολύ μεγάλη ελπίδα εδώ. Βλέπεις ανατέλει, ο ήλιος ανατέλει, ο ήλιος έχει ανατείλει. Πολύ μεγάλη λοιπόν ελπίδα, και όπως βγαίνει τελευταία πάρα πολύ έντονα, μια δικαίωση για σένα. Ελπίδα, γιατί η δικαίωση είναι ότι θα έρθει πίσω. Γιατί λέει ότι εδώ υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα και από τους δυο σας, γι' αυτό και φυσικά υπάρχει και η ελπίδα. Άρα τι μας έχει μείνει εδώ? Κεντρική κάρτα, έρχεται μια δικαίωση φυσικά, κάποιες καινούργιες γνωριμίες, κάποιοι που θα κάνετε, κοίταξε. Εδώ περισσότερο, να σου πω την αλήθεια, βγαίνει ότι σας πλησίασαν άτομα ή σας πλησιάζουν τα οποία δεν τα βλέπετε καν. Κάποιοι όμως που θα κάνετε καινούρια γνωριμία θα έχει επιτυχία στο μέλλον. Αφήνω αυτή την ενέργεια γιατί ήταν πάρα πολύ λίγοι, περισσότεροι μιλούν για επανασύνδεση τα χαρτιά. Αυτό το ζευγάρι ξαναμπαίνει σε ένα χώρο ή βρίσκει ένα χώρο καινούριο στη ζωή του, το προσδοκά και οι δύο. Ο κλέφτης υπάρχει ακόμα, όμως το άτομο που σε ενδιαφέρει πήρε τον δρόμο της επιστροφής. Βλέπεις, είναι πλάτη. Πήρε το δρόμο της επιστροφής για να έρθει, γιατί το πιστεύεις και το πιστεύει. Και το πιο σημαντικό είναι ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ελπίδα για σας αυτή τη φορά να καταφέρετε τα καλύτερα για το μέλλον σας,
Και εγώ εδώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ για τις εγγραφές σου και στα δύο κανάλια, στο Taromania Destiny, που αυτό είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε live εκεί 2 ώρο. Σε αυτό το κανάλι είπαμε ανεβάζουμε βίντεο κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Ακολούθησέ με λοιπόν αν θέλεις και στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, απλά στο TikTok κάνουμε και κανένα 2-3 βιντεάκια παραπάνω, απλά ξέρεις ότι είναι μικρής διάρκειας, αυτά είναι κάτι σαν ενέργειες ημέρας, ξέρεις. Λοιπόν, τα ανοίγματα τελευταία, αυτό που μας λένε είναι για το μετάνιωμα ενός ανθρώπου, την απογοήτευση με αυτά που έχει κάνει, από το ανώριμος ότι γίνεται πάρα πολύ ώριμος και μάλιστα μου το βγάζει με εξαιρετική ενέργεια βασιλιά πεντάκτηνου. Μας μιλάει σίγουρα, είπαμε, για το άλλο σου μισό, για δικαίωση μιλούν τα χαρτιά αυτό το χρονικό διάστημα σε ό,τι αφορά την επανασύνδεση. Και επίσης αυτό που λέει τα τελευταίο καιρό είναι ότι ο κάθε κατεργάρης θα πάει στον πάγκο του και ο κλέφτης θα πάρει το μάθημά του. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις.